100% χειροποίητο μαχαίρι σφαγής από ανοξίδωτο ατσά Λινί 690 στα 24,5 εκατοστά ολικό μήκος, 12 εκατοστά μήκος κόψης, 2,5 εκατοστά πλάτος λάμας, 3 χιλιοστά πάχος λάμας. Η θήκη του είναι από δέρμα βακέτα ιταλικής προέλευσης α ποιότητας, πάχους 4 χιλιοστών. Η εργονομική λαβή του είναι από κόκκινη αντιγλιστρική μικάρτα, η οποία δεν επηρεάζεται από αίματα ή οποιοδήποτε άλλο υγρό, καθιστώντας έτσι το μαχαίρι αθάνατο. Ένα πολύ στιβαρό μαχαίρι, άνετο στη χρήση, με εντυπωσιακή ικανότητα κοπής για ανώδυνη και αβασάνιστη σφαγή του ζώου. Αυτό το μαχαίρι είναι ένα εργαλείο που θα γίνει ο απαραίτητος βοηθός σας στις εργασίες σφαγής οποιοδήποτε ζώου ή κτηνού. Επικοινωνήστε μαζί μας στο 6993 25 56 83 για περισσότερες πληροφορίες ή για παραγγελία. Επίσης, μπορείτε να βρείτε αυτό το μαχαίρι στον ιστότοπό μας, του οποίου η διεύθυνση αναγράφεται στην πρώτη κάρτα αυτού του βίντεο.